Πάρτι στο Freestyle Club. Από το αγαπημένο σου ραδιόφωνο. Παραμονή Χριστουγέννων. Όλοι θα είναι εδώ. Χάρης Ακριτίδης. Θέλω τα μάτια της να τα... Άγγελος Ανδρεάτος. Νιώσε το ρυθμό που κυλά στο... Τάκης Ανθής. Πάρτον και φύγε από εδώ, δεν θέλω να σε... Βασίλης Ανεμογιός. Με το στόμα γεμάτο φύγει. Γιάννης Βασιλείου. Με κες Θοδωρής Γεωργιάδης. Μιλάμε για μωρό. Ελένη Γιαννούλη. Έπαθα μαζί σου πλάι. Ματθαίος Γιαννούλης. Αγαπώ μια πιτσίρι. Έλενα Γκρέκου. Ήσουν λόγια μόνο. Γιάννης Κόλιας. Μην τη φύλας μπροστά μου. Μην τη φύλας Νίκος Κυριακάκης. Δεν θα τα ανοίξω καρδιά μου. Χάρης Κωστόπουλος. Αναστατώνεις, δεν με λυπάσαι, το πρώτο θέμα. Βασίλης Μητρόπουλος. Πιστεύω και τις δυο για σύναμα. Έλενα Μπάση. Νύχτα με θέλεις. Νύχτα. Κώστας Πένιτας. Σε ευχαριστώ σου λέω που με αγκαλιάζεις. Και στάρ ο Λευτέρης Πανταζής. Είμαι για πάρτι σου φοιτή αναμένω. Όλοι θα είναι εδώ. Παραμονή Χριστουγέννων στο Freestyle Club. Εσείς θα λείπετε. Ελευθερίου Βενιζέλου 342 Τσιτσιφιές. Καλέστε 6977 799 539 και 6984 34 11 17.